Έχουμε ακούσει τις τελευταίες μέρες τον Μητροπολίτη της Ανίου Κυριακής, τον κύριο Παύλο, σε διάφορες συναντεύξεις που έχει δώσει, ο οποίος είναι μπροστάρης στον αγώνα, ότι η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική, να μιλάει μέχρι ότι έχει δεχτεί και απειλές και εκβιασμούς. Ποιο είναι το μήνυμα που στέλνετε εσείς, γιατί ο Μητροπολίτης είναι κοντά σας καθημερινά. Ο Μητροπολίτης, επειδή έχω παρακολουθήσει σε πολλές συνεντεύξεις και ακόμη και από τον Άμβωνα, είπε και αυτό το αυτονόητο. Η Μακεδονία είναι μία και ελληνική. Και εδώ δώσαν μάχες όλοι οι συμπατριώτες, Κρήτες και όλοι, για να είναι η Μακεδονία ελεύθερη, ελεύθερη. Να είναι δηλαδή Ελλάδα. Και να μην δεχθούμε άλλο όνομα. Ο Μητροπολίτης, και δεν μπορώ να πω συγχαίρω, αλλά θεωρώ ότι ο Μητροπολίτης έκανε κάποια κίνηση η οποία νομίζω ότι ικανοποιεί όλους τους βοιάτες. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή εμείς οι οποίοι χύσανε οι πρόγονοί μας, χύσανε το αίμα τους, να ζητάμε εμείς αυτή τη στιγμή να αλλάξει το όνομα των Σκοπίων και να γίνει όπως θέλουν κάποιοι. Εμείς λέμε είμαστε υπεύθυνοι, είμαστε Έλληνες και ζητάμε, είμαστε και Μακεδόνες πρώτα, ζητάμε να μην γίνει καμία αλλαγή, να μείνει η Μακεδονία, όπως είπαμε, ελληνική. Στηρίζεται άρα δηλαδή και όλα αυτά που λέει ο Μητροπολίτης, αλλά δέχτηκε κάποιες απειλές. Κοιτάξτε, επόμενο είναι να δεχθεί ο Μητροπολίτης, γιατί είναι ένας ιεράρχης, ο οποίος έχει και μία εθνική εμβέλεια, να απειλείται με το λόγο του. Οπότε θεωρούν ότι αν ο Μητροπολίτης υποκύψει, θα υποκύψει και το ποιμνιό του. Εμείς όμως μαζί με τον Μητροπολίτη προχωράμε μπροστά. Θα είμαστε μπροστάριδες σε όλους τους αγώνες που θα δώσει το βόλιο, για να πούμε πρώτα η πατρίδα μας, και όλοι οι Έλληνες σε αυτό το συλλαλητήριο.